Σε κάθε οικοσύστημα, οι ζωντανοί οργανισμοί συνδέονται με την τροφή και την ενέργεια που παίρνουν από αυτήν. Αυτοί οι δεσμοί σχηματίζουν τα τροφικά δίκτυα. Οι τροφικές αλυσίδες σε αυτά τα δίκτυα συνεπάγονται σχέσεις ανάμεσα στα αρπακτικά και τη λία τους. Τα λιβάδια του Εθνικού Πάρκου της Τανζανίας είναι καταφύγιο πολλών ζώων που καθένα εξαρτάται από το άλλο για την επιβίωσή του. Εδώ, όπου το κλίμα είναι ξηρό και το έδαφος φτωχό, το χορτάρι συλλέγει ηλιακή ενέργεια και κινητοποιεί κάθε τροφική αλυσίδα. Τα φυτοφάγα ζώα, όπως οι γαζέλες, τρέφονται με το χορτάρι και ελπίζουν ότι ακόμα περισσότερο χορτάρι θα φυτρώσει στη θέση του. Τα φυτοφάγα ζώα παρέχουν τροφή σε πολλά αρπακτικά. Κάθε αρπακτικό έχει τη δική του τεχνική για να πιάνει τη λία του. Πλησιάζοντας τα 96 χιλιόμετρα την ώρα, τα τσιτάχ είναι αρκετά γρήγορα ώστε να πιάνουν γαζέλες. Τα λιοντάρια δεν είναι τόσο γρήγορα, γι' αυτό στείνουν ενέδρες. Οι ήενες μπορούν να καταβάλουν ζώα με τριπλάσιο βάρος από το δικό τους.